χαμόγελο. Και τώρα στο καβάλι θα κάνω. Σοβαρή. Και θυμωμένη. Χαμογελάς, θυμωμένη. Μωρό μου, κοίτα, είσαι καταπληκτική. Τα κοντινά σου θα σκίσουν στην επόμενη ταινία μου. Αλήθεια, μωρό μου, βρήκες το θέμα. Θέμα τι σου λέω τώρα, γιατί η ταινία θα σκίσει. Η κοντινιά της επαναστατημένης σωράς. Σε βρωμό τους τίτλους. Της επαναστατημένης σωράς. Θα σπάρουν τα ταμεία. Πραγματεύεται την άνοδο και τη φθορά της αναρχίας. Εδώ του φάση. Ένα εγκαταλελειμμένο σπίτι με μαύρους τοίχους και συνθήματα παντού. Παντού επικρατεί το χάος, η σκοτωδίνη, η σύψη. Καλά. Τέλειο. Αλλά εγώ βρε μωρό μου. Πού κολλάω εγώ. Έτσι δεν είσαι το φως. Το φως που δίνει ελπίδα στον σκοταδισμό της σύγχρονης υποκουλτούρας. Εσύ είσαι η μπούσα μου, μωρό μου. Γι' αυτό κανόνισε να εξαφανιστεί η μανούλα σου για κανένα 2 εβδομάδες, έτσι μέχρι να τελειώσουμε τα γυρίσματα. Και μετά ούτε γάτα ούτε ζημιά. Αχ, όχι. Αυτό δεν γίνεται. Όχι, πάει σαν την προηγούμενη φορά να με σκίσει. Γιατί τέχνη, μωρό μου, γιατί δεν ρωτάμε τέλος πάντων. Και επειδή ξέρεις πως κάνει η Λίβη για να πάρει το ρόλο. Και διαθέτει και σπιταρόνα, παρακαλάει να τη δώσει. Γι' αυτό σκέψου του καλά, έτσι. Για την τέχνη, ρε γαμώτο! Ναι, για την τέχνη. Άντε. Αχ, με διέλυσες, Αλέκα. Τραυμάτισες τώρα τη φόρα μια ψυχή. Πού θα βρω φωνή να ξανατραγουδήσω ύστερα από αυτό που μου έκανε. Στέφανε, θα σου εξηγήσω, δεν είναι αυτό που νομίζεις. Όλα είναι μια φρικτή παρεξήγηση. Λυπίζουμε. Δεν σε λυπηθώ! Αχ, καρδί γυναίκα, πήγε στη ζωή μου και κατέστρεψες την καριέρα μου. Τώρα καταλαβαίνω το δράμα της Μαρίας. Ποιας Μαρίας, υπάρχει κι άλλη γυναίκα στη ζωή σου. Της Μαρίας Κάλλας απέναντι! Λίγησε η φωνή της από το δράμα του απελπισμένου έρωτα. Πώς μπορείς να μπορεί να πας με αυτό τον ατέλαντο το πατριαρχία που νομίζει ότι το Ντον Ματζόρε είναι ο ζερής του ψηρή που πήρε το ρόλο εξαιτίας των πολιτικών του φρονημάτων και να ακούσεις την κορώνα του σου έρχεται να τη φοράσεις κολάρο. Είσαι μια ποταπή, μια του δρόμου. Η Μαντάμ Μπατερφλάι, ο χρειά μπροστά σου. Φύγε μπροστά μου, δεν θα το σχαραδώ. Παλαιογύναικο. Στέφανε, αν φύγεις θα αρχίσω να τρώω πάλι μια σκασμού. Και πολύ καλά να πάρεις. Αυτή τη σκάλα να έχει να λέει για τον κόλο σου. Παλαιομαλάκας. Γομάρα. Πάει. Τέλειο το σοκολατάκι στο τονάκι μου. Αυτά εδώ είναι ελβετικές. Αγάπη μου, ναι, η Παναγγελία που το κράλασες. Φας στρούντερ. Η ειδική Παναγγελία για σένα, αγάπη, για το γυναικάκι μου. Ένα μηνιάτικο μου κόστησε, ρε παιδιά. Καλά, έπρεπε να μου πεις πόσο κόστησα. Μα καμία φαντασία πια βλαντώνει στη σχέση μας, καμία φαντασία. Άφησε με. Άφησε με. Γιατί δεν σε γνωρίσει η μαμά. Δεν σου είπα. Τη Μανούλα. Της μίλησα για σένα και ενθουσιάστηκε. Ας το πιάνω. Τα σεμεδάκια της φρίκας μου. Έκανα σιδρός. Α, με μέριτο. Η Αλπινίκη. Η Αλπινίκη, τι κάνεις. Αγόρασε κρυσταλλικό. Γιορτάνη. Αντώνη, άφησέ με. Γιατί δεν λες το ναι. Άφησέ με. Γιατί αγάπη μου. Πάω να χειρουργήσω και κάνω τη συγκέντρωσή μου. Δεν με νοιάζει. Θα στείλω κάπου σου στον άλλο κόσμο. Χαίστηκα. Το κρίμα στο λαιμό σου. Τέλος πάντων. Άντε, όχι, πες μου. Πες μου γιατί δεν θες να παντρευτούμε. Πες μου. Γιατί μαζί με σένα θα παντρευτώ τη μάνα σου, τη θεία Ελπινίκη, τα πεσατάκια και το εργοστάσιο με το Λεξοτανί. Κατάλαβες. Μπούλι. Συγχαρητήρια. Καλημέρα, αγάπη μου. Ήρθες επιτέλους. Σου έφτιαξα και ένα πρωινό. Ευχαριστώ πολύ, Μάρο. Είσαι γνήσια Ελληνίδα, φιλόξενη. Σου πήρα και φρεσκοτριμμένο σκούρο καφέ. Σκούρο! Είπε σκούρο! Ποτέ δεν θα βάλω στο σπίτι μου τέτοια ντροπή! Μόνο ξανθό καφέ πίνουμε, το έχουμε πει 1000 φορές! Τέλος πάντων, ας το καφέ, ας το πρωινό, όλα.
Πάρε παπούτσια να φύγουμε. Δεν πάμε. Αθλητικά! Θα πάμε να τρέξουμε στη φύση. Πρέπει να χτίσουμε κορμιά αντάξια των αρχαίων ημών προγόνων. Ναι, πες μου αγάπη μου. Στο μέλλον χρειάζεται ακμαίους και οργανισμούς. Δεν τα ξέρει τα λόγια. Ναι ρε αγάπη μου, εντάξει τέλεια. Να πάμε να τρέξουμε στη φύση. Αλλά μετά να πάμε σε κανένα ταβερνάκι, να πιούμε κανένα ουζάκι, να σου δώσω και κανένα βιλάκι. Όλα στην ώρα τους. Εν τω μεταξύ πρέπει να χτίσουμε κορμιά, είπαμε, αντάξια των αρχαίων ημών προγόνων. Δεν το είπαμε. Λοιπόν, γι' αυτό τώρα που θα φύγω. Πού θα πας πάλι? Στη Ζηρίχη θα πάω για δουλειές. 2 εβδομάδες θα λείψω. Εν τω μεταξύ εσύ θα το διαβάσεις όνειρο. Είσαι καλά, γιατί θα σε εξετάσω. Αγάπη, δεν καλύτερα να με εξετάσεις παίζοντας στο γιατρό? Μάρο! Προχάδι, μας!